Αυτό θα ήταν πιο ωραίο. Και πίσω στο deck, μπαμ, γεια σας. Σκοτάραμε 5 και πήραμε ολόκληρα 339 HP, μάγκες. Ολόκληρα 339 HP, το οφείλουμε σε αυτόν εδώ τον παίκτη. Έριξε μία βολή και μας απόρταρε. Μία βολή από τους 14 παίκτες, ο ένας έριξε μία βολή και μας απόρταρε. Έπαθα πλάκα. Εγώ κάτσα να το. Thanks for support, θα το γράψω. Όχι, δεν θα το κάνω. Θα νομίζω ότι τον τρολάρω. Δύο ELC πάλι. Δύο ELC πάλι. Όλα καλά. Πάρτε το κοιμώνα, άρα δεν μπορείς να πάει να κάτσεις εδώ, γιατί εδώ θα πέσουν τα αεροπλάνα τώρα. Να αράξω πιο πίσω. Θα με ανάψει λογικά. Έχω την εντύπωση ότι το ELC θα με ανάψει. Έχω την εντύπωση ότι το ELC θα με ανάψει. Ακόμα και αν κάτσω εδώ πίσω, το ELC θα με ανάψει. Τουλάχιστον ένας από αυτούς. Ο ένας είναι καινούργιο το ELC, αλλά τουλάχιστον ένας από αυτούς θα με ανάψει. Δηλαδή βλέπω ή αυτός ή αυτός. Πού είναι? Αυτός εδώ. Δεν ξέρω, πιθανότατα θα μας ανάψει. Ας πάμε να δούμε. Δεν θα δούμε και τίποτα. Έτσι δεν είναι? Γεια σου φίλε μου. Έτοιμο πόλεμος, έτοιμο πόλεμος. Σήμερα το live ξεκίνησα λίγο πιο νωρίς λόγω της δουλίτσας που έχω το βράδυ. Πρέπει να περάσω κάτι φωτιστικά κτλ. Κάτι ηλεκτρολογικά και αναγκαστικά θα τελειώσω λίγο πιο νωρίς. Να ταξιδέψω στην άλλη άκρη της Αθήνας για να τα περάσω. Πήγαν υπερβολικά πολύ πάνω στο hill δεξιά βλέπω και προφανώς και ένα ELC το οποίο δεν έχει καμιά δουλειά εκεί πήγε εκεί, οπότε έμεινε σε μένα, οπότε αναγκαστικά δεν κουνιέμαι από εδώ. Έχει τελειώσει το game για μας δυστυχώς. Εγώ να κάνω counter spot ELC μόνο αν κάνει καμιά βλακία και βαρέσει το ELC και το ανάψω. Μπατσατάκι Lorraine. Δεν μου το χρέωσε το spot, παρότι εγώ τον άναψα, δεν μου το χρέωσε το spot. Είναι από τα καλά της War Gaming, είναι επειδή λειτουργεί σωστά το παιχνίδι. Πάμε. Έχεις Ferdinand μπροστά σου, έχεις Chrome, έχεις... Για να δούμε. Ας πάρουμε τουλάχιστον κανένα 1,5 χιλιάρικο και βλέπουμε. Όχι ρε φίλε, μη βαράς, δεν είναι απαραίτητο να τους βαρέσετε παιδιά. Τώρα ήρθε το ήλιση, τώρα μπορείτε να τους βαρέσετε. Μέχρι τώρα δεν είναι απαραίτητο να τους βαρέσετε, για όνομα του Θεού.
Έναν εξέλεκτο ELC τρέχει πέρα εδώ. Έναν εξέλεκτο ELC έρχεται κατά πάνω μας.